1492, οι Ισπανοί στέλνουν την πρώτη τους εξερευνητική αποστολή με τον Χριστόφορο Κολόμβο προς τον Ατλαντικό ωκεανό και ανακαλύπτουν τα πρώτα νησιά της Αμερικής. Μέχρι τότε, στις θαλάσσιες εξερευνήσεις μονοπολούσαν οι Πορτογάλοι, οι οποίοι είχαν ήδη ανακαλύψει τις δυτικές ακτές και το νότιο άκρο της Αφρικής και οργάνωναν το πρώτο ταξίδι προς την Ινδία, ένα εγχείρημα που είχε αρχίσει ο Πορτογάλος πρίγκιπας Ερίκος ο Θαλασσοπόρος το 1415 με σκοπό την ανακάλυψη της θαλάσσιας διαδρομής που θα σύνδεε την Πορτογαλία απευθείας με τις ασιατικές χώρες που παράγονταν τα πολύτιμα μπαχαρικά. Λίγα χρόνια πριν, το 1479, οι Πορτογάλοι και οι Ισπανοί είχαν συνυπογράψει τη συνθήκη της Αλκάσοβας. Με τη συνθήκη αυτή, τα Κανάρια νησιά παραχωρήθηκαν στους Ισπανούς, ενώ οι Ισπανοί απέσυραν κάθε αμφισβήτηση της πορτογαλικής κυριαρχίας στις ακτές της Αφρικής που είχαν ανακαλυφθεί μέχρι τότε. Ένας από τους όρους της συνθήκης αυτής ήταν πως η Πορτογαλία είχε το αποκλειστικό δικαίωμα ναυσιπλοείας, κατάκτησης και εμπορίου σε όλο τον Ατλαντικό ωκεανό, νοτιότερα των Καναρίων νήσων. Καθώς λοιπόν τα εδάφη που ανακάλυψε ο Κολόμβος βρίσκονται νοτιότερα των Καναρίων νήσων, ο τότε βασιλιάς της Πορτογαλίας Ιωάννης ο Δεύτερος, με το που έμαθε τα νέα, χωρίς να χάσει χρόνο, διεμήνυσε στους Ισπανούς βασιλιάδες, Φερδινάνδο και Ισαβέλα, πως τα εδάφη που ανακάλυψε ο Κολόμβος ανήκουν στην Πορτογαλία και πως ήδη ετοίμαζε έναν στόλο για να τα κατακτήσει. Οι Ισπανοί, έχοντας μόλις ολοκληρώσει έναν δαπανηρό πόλεμο κατά των Μαυριτανών, δεν είχαν τις δυνάμεις να αντιμετωπίσουν τον ισχυρό στόλο των Πορτογάλων και έτσι κατέφυγαν στον Πάπα Αλέξανδρο τον Έκτο. Μετά από μια σειρά διπλωματικών διεργασιών, το 1494 οι δύο δυνάμεις συνυπέγραψαν τη συνθήκη της Τορδεσίγιας. Με τη συνθήκη αυτή, οι δύο δυνάμεις μοίρασαν τον ανεξερεύνητο κόσμο στα δύο, θέτοντας ως όριο το γεωγραφικό μεσημβρινό που διέρχεται 370 λεύγες δυτικότερα των νησιών του Κάβο Βέρντε. Ανατολικότερα του μεσημβρινού αυτού, το αποκλειστικό δικαίωμα ναυσιπλοείας, κατάκτησης και εμπορίου το είχε η Πορτογαλία και δυτικότερα η Ισπανία. Το 1499, ο Ισπανός Αλόνσο δε Οχέδα έπλευσε με 4 πλοία από την Ισπανία για να εξερευνήσει τις βόρειες ακτές της Νότιας Αμερικής, όπου ένα τμήμα τους είχε ανακαλύψει ένα χρόνο πριν ο Κολόμβος. Σε αυτό το ταξίδι συμμετείχε ως χρηματοδότης και ο Αμέρικο Βεσπούτσι. Τα πλοία, αφού διέσχισαν τον Ατλαντικό, έφτασαν στις ακτές του σημερινού Σουρινάμ. Από εκεί, τα 2 από τα 4 πλοία υπό τον Οχέδα κατευθύνθηκαν βόρεια και τα άλλα 2 με τον Βεσπούτσι νότια. Ο Βεσπούτσι πίστευε πως βρισκόταν στις ακτές της Ασίας και πως κάπου νοτιότερα υπήρχε ένα ακρωτήριο από το οποίο άρχιζε ο Ινδικός ωκεανός. Τα πλοία του φαίνεται να έφτασαν στις βόρειες ακτές της σημερινής Βραζιλίας, αλλά τα ισχυρά αντίθετα θαλάσσια ρεύματα τα εμπόδισαν να συνεχίσουν νοτιότερα και έτσι κατευθύνθηκαν βόρεια. Την ίδια περίοδο επέστρεψε στη Λισαβόνα το πρώτο από τα πλοία του Βάσκο ντα Γκάμα, αναγγέλλοντας την ανακάλυψη του θαλάσσιου δρόμου προς την Ινδία. Ο βασιλιάς της Πορτογαλίας Εμμανουήλ I αμέσως έδωσε την εντολή για την προετοιμασία μιας μεγάλης αρμάδας που θα πραγματοποιούσε το δεύτερο ταξίδι προς την Ινδία με σκοπό να κάμψει την αντίσταση των Ινδών και να εδραιώσει την πορτογαλική κυριαρχία στην περιοχή. Ως διοικητή όρισε έναν έμπιστο του ευγενή, τον Πέντρου Άλβαρες Καμπράλ. Στις 9 Μαρτίου του 1500, ο Καμπράλ αναχώρησε από τη Λισαβόνα με έναν στόλο 13 πλοίων με προορισμό την Ινδία. Όταν έφτασε στα νησιά του Πράσινου Ακρωτηρίου, αντί να πλεύσει νοτιοανατολικά με κατεύθυνση προς το ακρωτήριο της Καλής Ελπίδας, συνέχισε νοτιοδυτικά, ώστε στις 22 Απριλίου του 1500 οι Πορτογάλοι να διακρίνουν στο βάθος του ορίζοντα ένα βουνό το οποίο ονόμασαν Μόντε Πασκοάλ, δηλαδή Πασχαλινό βουνό, καθώς εκείνες τις ημέρες ήταν η περίοδος του Πάσχα. Μόλις είχαν ανακαλύψει τις πρώτες ακτές της Βραζιλίας, στην περιοχή που σήμερα βρίσκεται η πόλη Πόρτο Σεγκούρο. Τη δεύτερη μέρα, οι Πορτογάλοι αποβιβάστηκαν στις ακτές για μια σύντομη εξερεύνηση, όπου είχαν και την πρώτη τους επαφή με τους Ιθαγενείς. Την τρίτη ημέρα, τα πλοία κατευθύνθηκαν 25 ναυτικά μίλια βορειότερα, μέχρι που ανακάλυψαν την εκβολή του ποταμού Ζωάου ντε Τίμπα. Έστησαν στην ακτή έναν μεγάλο σταυρό για να γιορτάσουν το Πάσχα και ονόμασαν την περιοχή Σάντα Κρούζ, δηλαδή Άγιο Σταυρό. Σε εκείνη την περιοχή σήμερα βρίσκεται η πόλη Σάντα Κρούζ Καμπράλια. Τα πλοία έμειναν εκεί για 3 μέρες. Ο Καμπράλ, πριν συνεχίσει για την Ινδία, έστειλε ένα από τα πλοία του πίσω στην Πορτογαλία για να αναγγείλει τη νέα ανακάλυψη, πιστεύοντας πως είχε ανακαλύψει τις ακτές ενός νησιού. Λίγους μήνες πριν την άφιξη του Καμπράλ στη Βραζιλία, ο Ισπανός Βισέντε Γιανέθ Πινθόν είχε αναχωρήσει από την Ισπανία για να εξερευνήσει τις βόρειες ακτές της Νοτιού Αμερικής. Ακολουθώντας μια νοτιότερη πορεία,
ανακάλυψε τις εκβολές του Αμαζονίου. Ο μεγάλος όγκος νερού που εκβάλλεται από το μεγαλύτερο ποταμό του κόσμου τον έκανε να πιστέψει πως πρόκειται για θάλασσα και έτσι τον ονόμασε Santa Maria de la Mar Dulce, δηλαδή Παναγία της Γλυκιάς Θάλασσας. Καθώς οι νοτιότερες ακτές οδηγούσαν στο πορτογαλικό ημισφαίριο, ο Πινθόν συνέχισε βορειότερα, πέρασε τον ποταμό Οϊαπόκε, έχοντας ανακαλύψει τις βορειότερες ακτές της σημερινής Βραζιλίας. Το επόμενο έτος, ένας στόλος 3 πορτογαλικών πλοίων απέπλευσε από τη Λισαβόνα για να εξερευνήσει τις ακτές που ανακάλυψε ο Καμπράλ. Το ένα από αυτά πλοηγός ήταν ο Αμέρικο Βεσπούτσι, ο οποίος είχε προσληφθεί από τον βασιλιά της Πορτογαλίας. Αφού διέσχισαν τον Ατλαντικό ωκεανό, στις 16 Αυγούστου του 1501 έφτασαν στη Βραζιλία και ανακάλυψαν τις ακτές της περιοχής που σήμερα βρίσκεται η πόλη Νατάλ. Από εκεί κατευθύνθηκαν νότια, εξερευνώντας και χαρτογραφώντας τις ακτές. Την 1η Ιανουαρίου του 1502 ανακάλυψαν τον κόλπο Γκουαναμπάρα. Σε ένα από τα ποτάμια που εκβάλλουν στον κόλπο, λόγω της ημέρας, του έδωσαν την ονομασία Ποταμός του Ιανουαρίου, που στα πορτογαλικά είναι Ρίο ντε Τζανέιρο. Εκεί σήμερα βρίσκεται η ομώνυμη φημισμένη πόλη της Βραζιλίας. Οι Πορτογάλοι συνέχισαν την εξερεύνηση νοτιότερα μέχρι το σημείο των ακτών που με βάση τη συνθήκη της Τορδεσίγιας άρχιζε το Ισπανικό ημισφαίριο. Τότε, ο Αμέρικο Βεσπούτσι, παρατηρώντας πως αυτή η μεγάλη ηπειρωτική έκταση που ανακαλύφθηκε βρίσκεται αρκετά νοτιότερα από την ηπειρωτική Ασία, αντιλήφθηκε πως οι Ευρωπαίοι δεν είχαν ανακαλύψει τις ανατολικές ακτές της Ασίας, αλλά ένα νέο κόσμο. Κατά τη διάρκεια αυτής της εξερεύνησης, στα τροπικά δάση των ακτών ανακάλυψαν ένα είδος δέντρου που ο κορμός του εσωτερικά είχε το χρώμα της χόβολης. Οι Πορτογάλοι το ονόμασαν Πάου Μπρασίλ. Στη γλώσσα τους, Πάου σημαίνει ξύλο, ενώ το Μπρασίλ προέρχεται από τη λέξη μπράσα που σημαίνει χόβολη. Το ξύλο Μπρασίλ σύντομα αποδείχθηκε ως καλύτερη πηγή κόκκινης βαφής για τα υφάσματα από την ασιατική σαπάνη που χρησιμοποιούσαν μέχρι τότε οι Ευρωπαίοι, ώστε τα δέντρα της Βραζιλίας σύντομα να κυριαρχήσουν στο εμπόριο. Οι πρώτοι έμποροι άρχισαν να αναφέρονται στη χώρα ως Terra do Brasil, δηλαδή γη του ξύλου Μπρασίλ. Έτσι προέκυψε και η σημερινή ονομασία της χώρας Μπρασίλ. Οι Πορτογάλοι, αν και είχαν πλέον στη διάθεσή τους μια νέα, τεράστια και παρθένα γη να εξερευνήσουν και να κατακτήσουν, περιορίστηκαν στην εκμετάλλευση του ξύλου Μπρασίλ και επικεντρώθηκαν στο ασιατικό εμπόριο όπου βρισκόταν ο μεγάλος πλούτος. Τις πρώτες δεκαετίες, οι ακτές της Βραζιλίας είχαν γίνει εύκολος στόχος λαθρεμπορίου ξύλου Μπρασίλ, τροπικών πουλιών αλλά και ηθαγενών που τους πουλούσαν ως σκλάβους στην Ευρώπη, κυρίως από Γάλλους, Ισπανούς αλλά και Πορτογάλους ιδιώτες, καθώς η δύναμη του πορτογαλικού στόλου δεν επαρκούσε για να φυλάξει αποτελεσματικά μια τόσο μεγάλη ακτογραμμή. Το 1532, καθώς οι Πορτογάλοι μάθαιναν για το χρυσό και το ασίμι που ανακάλυπταν οι Ισπανοί στα δικά τους εδάφη στον Νέο Κόσμο, ο βασιλιάς της Πορτογαλίας Ιωάννης ο Τρίτος αποφάσισε να παραχωρήσει τη διακυβέρνηση των εδαφών της Βραζιλίας σε ιδιώτες οι οποίοι θα είχαν το δικαίωμα δημιουργίας αποικιών και κληροδότησης της εξουσίας τους στους απογόνους τους. Τότε ιδρύθηκε και η πρώτη πορτογαλική πόλη στη Βραζιλία, Σάο Βισέντε, κοντά στη μεγαλύτερη πόλη της σημερινής Βραζιλίας, Σάο Πάολο. Ακολούθησε το 1534 η ίδρυση της πόλης Πόρτο Σεγκούρο, το 1535 η ίδρυση των πόλεων Ολίντα και Ιγκαρασού και το 1537 η ίδρυση της πόλης Ρεσίφε. Η διάρκεια όμως του ταξιδιού από την Πορτογαλία στη Βραζιλία, που τότε διαρκούσε περίπου 2 μήνες, οι τεράστιες και αδιαπέραστες ζούγκλες της Βραζιλίας, οι ηθαγενείς ανθρωποφάγοι και η μη ανακάλυψη ορυκτού πλούτου στη χώρα κράτησαν τους περισσότερους δικαιούχους των εκτάσεων αυτών μακριά από κάθε εκμετάλλευση, ώστε οι περισσότερες ακτές της Βραζιλίας να συνεχίσουν να παραμένουν απροστάτευτες. Για τον λόγο αυτό, το 1549 ο Ιωάννης ο Τρίτος αποφάσισε να ενώσει όλες τις περιοχές αυτές υπό μια γενική διακυβέρνηση. Πρώτος κυβερνήτης διορίστηκε ο Τομέ ντε Σόουζα, ο οποίος το ίδιο έτος ίδρυσε στις βορειοανατολικές ακτές της Βραζιλίας την πρώτη πρωτεύουσα της χώρας, το Σαλβαντόρ. Το 1554 ιδρύθηκε το Σάο Πάολο και το 1565 το Ρίο ντε Τζανέιρο. Από τότε, η αυξανόμενη καλλιέργεια του ζαχαροκάλαμου προσέλκυσε στη χώρα πολλούς νέους Ευρωπαίους απίκους, αλλά ταυτόχρονα οδήγησε και στον ξεριζωμό πολλών γηγενών της Αφρικής που μεταφέρθηκαν δια της βίας στη Βραζιλία ως σκλάβοι. Το φαινόμενο αυτό θα ενταθεί κατά τα τέλη του 17ου αιώνα, όταν στη χώρα θα ανακαλυφθεί χρυσός. Το 1807
Κατά την εισβολή του Ναπολέοντα στην Πορτογαλία, η βασίλισσα της Πορτογαλίας Μαρία η Πρώτη και ο πρίγκιπας Ιωάννης, μαζί με τους υπόλοιπους αυλικούς και το θησαυροφυλάκιο της χώρας, εγκατέλειψαν τη Λισαβόνα και κατέφυγαν στο Ρίο ντε Ζανέιρο. Όταν το 1815 η Πορτογαλία απελευθερώθηκε, ο πρίγκιπας Ιωάννης, ο οποίος στην ουσία ήταν εκείνος που διοικούσε, αποφάσισε να παραμείνει στο Ρίο ντε Ζανέιρο. Για τον λόγο αυτό, το 1815 ίδρυσε το Ηνωμένο Βασίλειο της Πορτογαλίας, μετατρέποντας τη Βραζιλία και όλες τις άλλες αποικίες της Πορτογαλίας σε ισότιμα υπεράκτια εδάφη της, ορίζοντας ως πρωτεύουσα το Ρίο ντε Ζανέιρο. Αυτό όμως διήρκησε για μόλις λίγα χρόνια μέχρι τις 7 Σεπτεμβρίου του 1822, όπου η Βραζιλία κήρυξε την ανεξαρτησία της από την Πορτογαλία και από τότε είναι ανεξάρτητο κράτος. Έπειτα, οι απέραντες και έφορες εκτάσεις της Βραζιλίας, ο ορυκτός πλούτος της καθώς και το θερμό της κλίμα προσέλκυσαν περισσότερους ανθρώπους από όλο τον κόσμο, ώστε με τους προϋπάρχοντες πληθυσμούς να δημιουργηθεί ένα ιδιαίτερο μείγμα πολιτισμών που θα καθορίσει την πολιτισμική ταυτότητα της χώρας.